Όχι. Μπορείς να πας μέσα, ρε, στο ίντερνετ τώρα. Ναι, ναι. Έτσι. Έχω, πώς το λένε, ρε, Τι έχεις. αντρέσα μου, σε τιμήτε Ρουφράι μου. Τι έχεις μέσα ίντερνετ. Α, όχι, έτσι, δεν μου αρέσει πώς είναι. Όχι ρε, καλός είσαι, με κόκκινο. Άστο, μαλάκα. Εσύ από πού είσαι, Ρωμανία. Όχι. Εσύ Ρωμανία. Πακιστάν. Γιατί εσύ από πού είσαι εσύ. Α, δύο κόκκινο. Ω, Τατιάνα κόκκινο. Ντανιέλ κόκκινο. Πω. Άγιος Βασίλη, εσύ. Εσύ Άγια Βασίλισσα, Ντανιέλ, εσύ Ρωμανία. Ναι, Ρωμανία μεγάλο. πιο μεγάλο, πώς είναι, Ελλάδα. Ναι, πολύ μεγάλο. Τι μαλακιά κάνεις, ρε, Ρωμανία μεγάλο. κάνει έτσι μαλάκα. Αυτό Ρωμανία μαλάκα μεγάλο.